Η εταιρεία μας με την επωνυμία Eurofood Ποιότητα ΑΕ ασχολείται κυρίως με την αντιπροσώπευση και εμπορία τροφίμων. Είναι μια εμπορική εταιρεία κάθετα οργανωμένη με ιδιόκτητες εγκαταστάσεις, γραφεία και ψυγεία στον Γέρακα Αττικής, στην οδό Περικλέους 100. Παράλληλα, λειτουργεί παράρτημα στη Θεσσαλονίκη, στην περιοχή Καλοχώρη. Αναπτύχθηκε με την υποστήριξη των παραγωγών, των πελατών και τη συλλογική προσπάθεια των εργαζομένων. Στην Eurofood συναντώνται ο υπερήφανος για τα αγνά και υγιεινά προϊόντα του παραγωγός, ο σύγχρονος στα μέσα διακινητής και ο απαιτητικός καταναλωτής με κοινό παρονομαστή τις προσιτές τιμές. Η Eurofood Ποιότητα ΑΕ αντιπροσωπεύει πολλές μεγάλες διεθνείς εταιρείες όπως Bongrain Export Overseas, Paul Predot, La Berry Fine Foods, Reinert, Urial, Isigny Saint-Mer, Papillon, Svanenberg, Rovagnati, Nuova Bossi, Furlotti, Leoncini, La Marchesa, Spas Foods και πολλές άλλες. Στόχος ζωής της Eurofood Ποιότητα ΑΕ είναι να διατηρήσει και να προσφέρει στον καταναλωτή προϊόντα που οι παραγωγοί παράγουν με μεράκι, κατά παραδοσιακό τρόπο και σύγχρονους όρους υγιεινής. Πρόσθετα, προμηθεύει και προωθεί νοπά και κατεψυγμένα κρέατα, εγχώρια και κοινοτικής προέλευσης όλων των ειδών εκλεκτής ποιότητας. Συνεργαζόμαστε με όλες τις μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ, καθώς και με τα καλύτερα καταστήματα ντελικατέσεν, προμηθεύοντας αυτά με εξαιρετικά προϊόντα υψηλής ποιότητας. Συγχρόνως, η εταιρεία μας έχει αναπτύξει εξαγωγική δραστηριότητα, εξάγοντας παραδοσιακά αλλαντικά και ελληνικά τυριά POP. Επίσης, η Eurofood Ποιότητα ΑΕ, για να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις του σήμερα και να ανταπεξέλθει στις ανάγκες των πελατών, δημιούργησε ένα πρότυπο εργαστήριο κοπής τυριών, εισαγόμενων και εγχώριων. Η επένδυση αυτή αποτελεί απόδειξη του καινοτόμου πνεύματος της εταιρείας. Το εργαστήριο λειτουργεί σύμφωνα με όλα τα πιστοποιητικά ποιότητας ISO και HACCP. Η Eurofood Ποιότητα ΑΕ κατέχει σοβαρή θέση στον ευαίσθητο χώρο των ντελικατέσεν. Ανανεώνει και ενισχύει διαρκώς την ποικιλία των προϊόντων της, με κύρια κριτήρια την ποιότητα και τις προτιμήσεις των καταναλωτών. Για τις υπηρεσίες, τα προϊόντα και το management, η εταιρεία έχει λάβει τα κάτωθι βραβεία. Διεθνές βραβείο Grand Prix για την καλύτερη εικόνα βιομηχανίας και εμπορίου 1995, Διεθνές βραβείο Παράδοσης και Κύρους Ευρώπης 2002, Διεθνές βραβείο για ποιότητα και άριστη εξυπηρέτηση 2008, Διεθνές βραβείο άριστης εικόνας της επιχείρησης 2009.